Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα νέα συνταγή, θα σας φτιάξω χοιρινό, θα μοιάζει πολύ με κοντοσούβλι, όμως θα το κάνουμε σε φόρμα του κέικ. Είναι εύκολη συνταγή, θα σας την δείξω, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Γιώργος Ζόλης και Μαγειρικές Απολαύσεις, γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα θα κάνουμε χοιρινό σαν κοντοσούβλι, έτσι, γίνεται πεντανόστιμο, θα δείτε τώρα. Λοιπόν, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο. Θα φτιάξουμε μία σάλτσα για να βουτήξουμε μέσα το χοιρινό. Αν έχετε σόγια σως, 30 γραμμάρια. Αν δεν έχετε δεν μας πειράζει καθόλου. 2 κουταλιές της σούπας μουστάρδα. Μία κουταλιά μέλι. 3 κελίδες σκόρδο, θα τις τρίψουμε. Ωραία. Ανακατεύουμε. Ένα ποτηράκι νερό. Μπορείτε να βάλετε και κρασί αλλά θα γίνει βαρύ. Μία κουταλιά της σούπας καπνιστή πάπρικα. Αλάτι. Μία κουταλιά του γλυκού. Θυμάρι ή ρίγανη, ό,τι σας αρέσει. Μία καλή τσιμπιά. Πιπέρι. Ανακατεύουμε όλα μας τα υλικά. Έχω πάρει μία φόρμα του κέικ. Έχω βάλει 3 σκηνάκια. Βλέπετε, στη μέση και στις 2 άκρες αλουμινόχαρτο κάτω και από πάνω λαδόκολλα. Τι θα κάνουμε? Θα πάρουμε μία φέτα κρεμμύδι. Εντάξει, θα τη βάλουμε στην άκρη. Μία φέτα πιπεριά και μία φέτα ντομάτα. Θα πάρουμε ένα κομμάτι χοιρινό. Το χοιρινό μου είναι αυτό εδώ. Εγώ έχω πάρει το πάνω μέρος από το χέρι. Το βουτάμε μέσα στη σάλτσα και το βάζουμε πιέζοντας καλά. Θέλουμε να διαλυθούν λίγο οι ντομάτες και τα λαχανικά μας για να μπορέσουμε να βάλουμε αρκετά. Εντάξει. Θα βάλουμε μία φέτα κρεμμύδι, χοιρινό, μία φέτα πιπεριά, χοιρινό, απλά το χοιρινό είναι κομμένο σε κομμάτια, έτσι το βλέπετε, δεν υπάρχει πρόβλημα αν είναι λίγο μεγάλο ή λίγο πιο μικρό. Πιπεριά, χοιρινό, το βουτάμε μέσα. Επαναλαμβάνετε δηλαδή την ίδια διαδικασία μέχρι να τελειώσετε το κρέας. Πιέζουμε όσο μπορούμε καλά. Βλέπετε χοντρά κομμάτια. Σπρώχνετε για να χωρέσει όσο μπορούμε περισσότερο. Μας παίρνει να βάλουμε άλλο ένα κομμάτι. Το μυστικό όλο είναι να πιέσετε καλά το κρέας, γιατί όταν θα αρχίσει να ψήνετε τα λαχανικά, καταλαβαίνετε, θα μαζέψουν. Εντάξει. Το χοιρινό που χρησιμοποίησα είναι περίπου 1,5 κιλό. Θα ρίξετε τη σάλτσα που έχει περισσέψει.
Θα σκεπάσουμε και από πάνω. Το θωρακίζουμε δηλαδή, γιατί θέλουμε να βράσει λιγάκι και μετά να ψηθεί. Θα τα βγάλουμε αυτά κάποια στιγμή. Εντάξει. Λοιπόν, παίρνουμε τα δύο σπαγάκια και κάνουμε κόμπο. Το ίδιο θα κάνουμε και στη μέση. Το ίδιο θα κάνουμε και στην άκρη. Ωραία. Λοιπόν, 200 βαθμούς αντιστάσεις. Καλό είναι να το βάλετε σε ένα ταψί, γιατί υπάρχει περίπτωση να βγουν υγρά για να μην λερώσετε το φούρνο σας. 200 βαθμούς αντιστάσεις. Πάνω κάτω 2 ώρες τουλάχιστον για να μπορέσουμε να βγάλουμε τις λαδόκολλες. 2 ώρες μετά πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Που προφανώς θα σας πω ότι η μυρωδιά του δεν υπάρχει. Κοιτάξτε, έχει κρατήσει όλο το ζουμάκι. Βλέπετε? Έχει κρατήσει όλο το ζουμάκι και θα το βάλουμε τώρα ανοιχτό να συνεχίσουμε το ψήσιμο για άλλη 1 ώρα. Μόλις ψήθηκε, το έβαλα σε ένα μικρό ταψάκι και το ξαναέβαλα λίγο στο φούρνο. Κοιτάξτε, λιώμα είναι. Βλέπετε? Το έβαλα πάλι στο φούρνο να πάρει λίγο χρώμα, μόνο αυτό. Το ζουμάκι μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε. Εγώ έχω φτιάξει πουρέ, θα το βάλω πάνω από το πουρέ. Αν θέλετε μπορείτε να πρωτοποιήσετε και τα λαχανικά που έχει. Κοιτάξτε πως έχει μελώσει και πως έχει γίνει. Λιώμα. Έτσι. Να το φτιάξετε. Είναι φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.